Γεια σας! Σήμερα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μια σειρά από μάσκες με μιλόξιδο. Το μιλόξιδο περιέχει οξέα φρούτων, κυρίως το οξικό οξύ, αλλά περιέχει και καλής ποιότητας γαλακτικό, μυλικό και κιτρικό οξύ. Κάνει δηλαδή μια ήπια απολέπιση, αλλά προστατεύοντας τον επιδερμικό φραγμό. Επαναφέρει το pH του δέρματος σε φυσιολογικά επίπεδα και βοηθάει πάρα πολύ στην ακμή. Σήμερα θα κάνουμε μία μάσκα για ξηρό δέρμα. Στο τέλος θα υπάρχει μία λίστα με όλα τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν. Αν θέλετε να τη δοκιμάσετε, θα κάνετε πρώτα ένα τεστάκι. Σε ένα μπολάκι βάζουμε 2 κουταλιές της σούπας ελληνικό γιαούρτι. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι. Προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού αλόε βέρα. Και τέλος, μία κουταλιά της σούπας από το μαγικό υλικό, το μιλόξιδο. Να ξέρετε ότι το μιλόξιδο μέσω της ήπιας απολέπισης απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα, μειώνει την φλεγμονή και αυξάνει την κυτταρική αναγέννηση. Είναι μία πολύ καλή λύση για φωτεινότητα στο δέρμα. Τα υλικά είναι αυτά που βλέπετε, μπορείτε να κάνετε screenshot. Την τοποθετούμε πάνω σε καθαρό δέρμα, την αφήνουμε 5-10 λεπτάκια και την ξεπλένουμε με χλιαρό νερό. Καλή επιτυχία! Η επόμενη μάσκα με μιλόξιδο θα είναι για λιπαρά δέρματα.